Καλησπέρα σας. Το περίμενα. Λοιπόν, καλώς σας βρήκαμε στο χωριό σας. Ελπίζω να περάσουμε καλά σήμερα εδώ μαζί σας, γιατί με τους μισούς γνωριζόμαστε. Καλώς ήρθες στο χωριό σου. Είμαστε από το σχολάκι του Λαγκαδά. Μας ξέρουν μισοί, άλλοι μισοί θα μας γνωρίσουν, πιστεύω. Ήρθαμε κι εμείς εδώ να βοηθήσουμε λίγο εδώ την κατάσταση της οργάνωσης, να περάσουμε όλοι όμορφα σήμερα. Η χωροδιδάσκαλος μας είναι η Τακλή Μαρία, που δεν μας αποχωρίζεται ποτέ. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ και την αγαπάμε. Το ξέρουμε. Λοιπόν, την επόμενη εβδομάδα στις 22 και 23 έχουμε κι εμείς μια εκδήλωση, τη γιορτή Καλαμποκιού. Για τα επόμενα, είμαστε στα 14 χρόνια τώρα. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Όποιος θέλει από εσάς, ορίστε στις 22 και στις 23 Ιουλίου. Ευχαριστώ. Έρχεται και ο εκπρόσωπος της αναγέννησης. Είμαι ο πρόεδρος του εξοργανιστικού πολιτιστικού συνδικού Αναγέννηση Κατοικοϊνιούπολης Θεσσαλονίκης. Πρέπει να ευχαριστήσω θερμά το Διοικητικό Συμβούλιο του Ορφέα Τραγικού για την πρόσκληση που μας έκανε να παρευρεθούμε στη γιορτή για το σπίτι του Τραγίλου. Εύχομαι να είναι γεροί, να συνεχίσουν την προσπάθειά τους και αυτό το σπίτι να γίνει πολυκατοικία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κλείσω με μερικές ευχαριστίες που τις θεωρώ απαραίτητες. Ευχαριστώ πάρα πολύ το χορευτικό τμήμα του Ορφέα που μπορεί σήμερα να μην χορεύει, αλλά όμως είναι εδώ εθελοντικά, προσφέρει τις υπηρεσίες του για να γίνουν όλα αυτά, να βγει αυτή η βραδιά αισίως και να περάσετε όλοι εσείς καλά. Σας ευχαριστώ πολύ και θέλω ένα ξεστό χειροκρότημα. Θέλω να κάνω και ένα προσωπικό ευχαριστώ στα μέλη του ΔΣ που ήταν εδώ στο Τράγιλο και δούλεψαν σκληρά τη βδομάδα που μας πέρασε και όχι μόνο. Γιατί εγώ λόγω δουλειάς δεν μπορούσα να είμαι εδώ. Τους ευχαριστώ πολύ που δεν σταματήσαν πουθενά και φέραν εις πέρας αυτήν εδώ την εκδήλωση. Ένα τελευταίο ευχαριστήριο είναι για 3 ανθρώπους που ό,τι και να κάνουμε στο σύλλογο είναι δίπλα μας. Είναι 3 άνθρωποι που ό,τι και να τους ζητήσουμε το έχουμε. Ευχαριστούμε πολύ τον Δουμπάρατζη τον Γιώργο, τον Χανδρή τον Χρήστο και τον Πολυζωήδη τον Τάσο μέσα από την καρδιά μας, γιατί είναι πάντα εκεί όταν τους χρειαζόμαστε. Μόλις είδα ότι ήρθαν και οι έτεροι συγκάτοικοι μας, οι εκπρόσωποι του γόνιμου, σας καλωσορίζουμε. Και τώρα θα φωνάξω τον χοροδιδάσκαλό μας, τον Ανδρέα τον Πακυρτζή, να έρθει να σας πει